γιορτάζοντας την ειρήνη. Η θηριωδία που γιορτάζεται σήμερα στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στο Μιλάνο, σε όλη την Αμερική. Η θηριωδία που είναι μόνο αντισημιτική. Δεν υπάρχει τίποτα, απολύτως τίποτα ανθρωπιστικό σε αυτόν τον αγώνα, αυτή την επίθεση. Η αντισημιτική συμπεριφορά που βλέπουμε στο Λονδίνο είναι φρικτή. Η γιορτή της τρομοκρατίας που παρακολουθούμε εδώ είναι φρικτή. Και όταν λέω αντισημιτικό, το εννοώ. Διότι αν ήταν φιλομουσουλμάνοι, θα ουρλιάζαν σήμερα εναντίον του Πακιστάν επειδή στέλνει φτωχούς Αφγανούς στο στόμα και στα χέρια του Χαλαμπάν. Ο ίδιος ο αφγανικός λαός που ήταν τόσο γενναίος πριν από 14 μήνες, όταν ολόκληρη η μουσουλμανική κοινότητα αποφάσισε να δώσει όρκος σιωπής ενάντια στις φεκαλαιότητες κατά των γυναικών στο Ιράν. Ξέρεις ποιος έκανε ένα βήμα? Οι γυναίκες του Αφγανιστάν, ενώ καταπιέζονταν και αντιμετώπιζαν τις σφαίρες των Ταλιμπάν. Τώρα βλέπουμε εδώ ανθρώπους να μιλούν για γενοκτονία, για εθνοκάθαρση, για μίσους κατά της ανθρωπότητας. Πού υπάρχει ανθρωπιά όταν υπάρχουν μουσουλμάνοι που σκοτώνουν μουσουλμάνους? Μόνο όταν τσακώνονται Εβραίοι και μουσουλμάνοι. Μόνο όταν οι μουσουλμάνοι αιμορραγούν τους Εβραίους είναι εντάξει. Όταν λένε από το ποτάμι στη θάλασσα, ψάλλουν για γενοκτονία. Έτσι, για την ελευθερία, για τη ζωή και για τις γυναίκες, θα πω μαζί σας, ο λαός του Ιράν είναι στο πλευρό σας, είναι με το μέρος μου και είναι στο πλευρό της ανθρωπότητας και όχι του τόμου. Στις 7 Οκτωβρίου, στα γενέθλια του αγαπημένου μου αδελφού, η Χαμάς αποφάσισε να δείξει το πραγματικό της πρόσωπο στον κόσμο. Το ίδιο το λόμπι που κράτησε την Ισλαμική Δημοκρατία στην εξουσία για 44 χρόνια δείχνει τώρα τις ρίζες και τα πλόκαμια του εδώ στο Λονδίνο και σε όλη τη Δύση. Και αν δεν είμαστε ενωμένοι και δεν το φωνάξουμε αυτό, θα είμαστε τα επόμενα θύματα των ίδιων δραστών που εισβάλλουν σε εδάφη και σπίτια και οικογένειες και γυναίκες στη Μέση Ανατολή. Η ίδια Μέση Ανατολή που κρατείται όμηρος από την Ισλαμική Δημοκρατία στο Ιράν. Κάτω λοιπόν η Ισλαμική Δημοκρατία με το Ιράν, κάτω η Χαμάς και κάτω η Χιζμπολάχ και οι γυναίκες, ζωή, ελευθερία. Shalom. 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 Shalom.